Έλληνας πολιτικός εμπειριστής με 9 γράμματα. Με 9 γράμματα. Δρε. Γυναικά. Έλληνας πολιτικός εμπειριστής με 9 γράμματα. Καραμανλής, έβαλες. Καραμανλής. Δεν ταιριάζει. Κύριο, ήρθε κύριο Πολύδωρο με ελικόπτερο. Καλά, πες να παναγαμηθεί και αυτού. Έλληνας πολιτικός εμπειριστής με 9 γράμματα. Ποιος να είναι ρε πούστη μου. Πολιτική, δεν θα ξέρεις τι κες. Δεν γαμηθείτε! Γαμιέστε! Αν δεν